challenge is just going as fast as I can and be every time ahead and win as many races as I can. With your mind power, your determination, your instinct, and the experience as well, you can fly very high. Τον απολαμβάναμε όταν αντιδρούσε αστραπιαία και γλίτωνε από σίγουρα ατυχήματα, όπως τότε στην Ισπανία, όταν έκανε τετακέ και είχε το μυαλό και την γρηγοράδα να βάλει όπισθεν εν κινήσει για να βγει από το δρόμο των άλλων οδηγών. Δεν νομίζω ότι κανένας άλλος οδηγός θα κατάφερε να κάνει αυτό που έκανε ο Σένα. Πηγαίνει προς τη μέση της πίστας και εκεί βάζει όπισθεν. Προσέξτε τους τροχούς. Για να φύγει μπροστά από το δρόμο του Σουμάχερ. Αυτό και μόνο μπορεί να το κάνει τον καλύτερο οδηγό όλων των εποχών. Κανένας άλλος οδηγός δεν θα προλάβει να βάλει εκεί όπισθεν, γιατί η όπισθεν είναι προφυλαγμένη για να μην τη βάλει κατά λάθος κάποιος. Τον απολαμβάναμε όταν κέρδιζε, τον απολαμβάναμε όταν τον ακούγαμε να μιλάει με τους δημοσιογράφους και τα μέλη της ομάδας του σε 4 διαφορετικές γλώσσες. Suscitada a Associació de Pilots pot ser bona per la seguretat? É importante que os pilotos estejam juntos, porque em los momentos difíceis temos uma força. Se não estamos juntos, os interesses econômicos, financeiros e políticos dos organizadores, dos equipos vão estar em primeiro plano. Nihon no fan no minasan, boku wo ouen shite kurete arigatou. Suzuka den wa katenakute gomen nasai. Itsuma demo ouen shite kudasai. I love you all. Sayonara.